100 χρόνια συμπληρώνονται από τη μάχη του Σομ, μια από τις πιο αιματηρές του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου. Στρατιωτικοί, πολιτικοί, μέλη της Βρετανικής Βασιλικής Οικογένειας και χιλιάδες πολίτες συμμετείχαν στις εκδηλώσεις μνήμης στο Τιεβάλ της Βόρειας Γαλλίας. Ο Γάλλος πρόεδρος Φρανσουά Ολάντ υποδέχθηκε τον Δούκα και τη Δούκισσα του Κέιμπριτζ και τον Πρίγκιπα Χάρι και τους ξενάγησε στο νέο μουσείο που διηγείται τα ιστορικά γεγονότα. Στη μάχη του Σομ, Βρετανοί και Γάλλοι πολέμησαν τους Γερμανούς σε ένα μέτωπο 24 χιλιόμετρων. Μόνο την πρώτη μέρα, την 1η Ιουλίου του 1916, οι Βρετανοί θρήνησαν 20.000 νεκρούς. Η μάχη διήρκησε ως τις 19 Νοεμβρίου και αποδείχθηκε ολέθρια και για τις δύο πλευρές. Υπολογίζεται πως οι νεκροί ξεπέρασαν το 1 εκατομμύριο.